Οι βάσεις εισαγωγής στις σχολές επιστήμης φυσικής αγωγής και αθλητισμού για το 2025 παρουσίασαν σημαντικές αυξομειώσεις σε σχέση με το 2024. Παρατηρήσαμε αύξηση 300 μόρια στην Αθήνα, 850 στη Θεσσαλονίκη, 240 στα Τρίκαλα, ενώ μικρή μείωση είχαμε στις Σέρρες με 216 μόρια και στην Κομοτηνή με 225. Όμως, δεν αρκούν μόνο οι υψηλοί βαθμοί στις πανελλαδικές. Σύμφωνα με το νέο σύστημα εισαγωγής, από το 2022, ο υποψήφιος πρέπει να πετύχει και την ελάχιστη βάση εισαγωγής σε αγωνίσματα, ώστε να έχει δικαίωμα πρόσβαση στο μηχανογραφικό. Αυτό σημαίνει πως απαιτείται ολοκληρωμένη προετοιμασία τόσο στα γραπτά μαθήματα, όσο και στον αθλητικό τομέα. Η ζήτηση αντεφά ανεβαίνει και μαζί και απαιτήσεις. Δεν αρκεί απλά να περάσεις. Χρειάζεται στρατηγική, πλάνο και σωστή καθοδήγηση. Γι' αυτό έλα για μια δωρεάν ατομική συμβουλευτική με τον όμιλο των North Trainers. Δες που βρίσκεσαι, τι πρέπει να βελτιώσεις και πώς θα πετύχεις το στόχο σου.